Sensual. Un movimiento sensual. Sensual. Un movimiento muy sexy. Sexy. Αγαπημένη τηλεθεάτρια, με μεγάλη χαρά σου λέω ότι σήμερα έχουμε αποκλειστικά τον Tom Hanks στην εκπομπή μας. Tom, σε βρίσκουμε στα γυρίσματα της εκπομπής Ο Ναυαγός. Μάλιστα. How are you, Tom? Κοιτάξτε, ήρθα από πολύ μακριά για να πραγματοποιήσω το όνειρό μου. Τόσα χρόνια στο νησί και βόλη δεν έμαθες να παίζεις. Δεν έμαθα. Αυτό που βλέπετε είναι ένα αγγελάκι. Γύρω λίγο. Μόνο που είναι άντρας. Ως ένας λύκος και μια κοκκινοσκουφίτσα παίζουν beach volley, μπορεί κάποιος να μου το εξηγήσει. Αυτό δεν εξηγείται. Δανάη, τι θα του έλεγες που σου έχει φάει τη γιαγιά? Ήταν πεντανόστιμη. Πεντανόστιμη ήταν. Ζουμερή. Το καλό που θέλω να κερδίσουμε το τουρνουά για να το συγχωρέσω. Έχετε πάρει το βραβείο της πιο πρωτότυπης στολής και προσπαθώ τόση ώρα να καταλάβω τι έχετε ντυθεί. Εγώ έχω ντυθεί Γιώργος Πιπεριάς που είναι ιδιοκτήτης του Βάρη Sports Club. Εσύ είναι προπονήτρια, η Έφη σφυρί. Η πραγματική που είναι? Η πραγματική... Έφη Σφυρί, Γιώργος Πιπεριάς. Γεια σας, γεια σας. Αυτή είναι η πραγματική, να πούμε Γιώργος Πιπεριάς και Έφη Σφυρί, έτσι. Εμένα με λένε Ρόκο, δεν ξέρω τι λέτε εσείς. Είσαι λίγο πορνοστάρ σήμερα, ναι. Η αλήθεια είναι με τον πορνούζι. Έφη. Γιατί τα παιδιά ήταν πολύ ευρηματικά, γι' αυτό και τους βραβεύσαμε. Θέλουμε όλα να στρέφονται γύρω από τον εαυτό μας. Ελβίς, θα μας τραγουδήσεις κάτι? Την Παπαλάμπρενα. Ωρες του Παπαλάμπρενα. King of a Beats as well. Ναι, αυτή είναι η Παπαλάμπρενα. Στα αγγλικά.